Προβλήματα της τουρκικής μειονότητας της Δυτικής Θράκης. Σύμφωνα με τις συμφωνίες τις οποίες είναι συμβαλόμενα μέρη η Τουρκία και η Ελλάδα, ο τουρκικός πληθυσμός στη Δυτική Θράκη και ο ελληνορθόδοξος πληθυσμός στην Κωνσταντινούπολη, την Κοξέιντα και την Μπόζτζόντο έχουν αποκλειστεί από την υποχρεωτική ανταλλαγή μεταξύ των δύο χωρών. Σήμερα, υπάρχουν περίπου 150.000 μουσουλμανικές τουρκικές μειονότητες στη Δυτική Θράκη, στις οποίες χορηγήθηκε καθεστώς μειονότητας με τη Συνθήκη της Λοζάνης του 1923. Τα άρθρα 37 έως 44 της Συνθήκης της Λοζάνης περιλαμβάνουν κανονισμούς σχετικά με τα δικαιώματα των μη μουσουλμανικών μειονοτήτων στην Τουρκία. Το άρθρο 45 ορίζει ότι αυτά τα δικαιώματα που παρέχει η Τουρκία σε μη μουσουλμανικές μειονότητες χορηγούνται από την Ελλάδα και στη μουσουλμανική μειονότητα που βρίσκεται στο έδαφος της. Γεωγραφικά, η Δυτική Θράκη καλύπτει τις επαρχίες Ροδόπης, Ισκής, Ξάνθης και μέρη Κεύρου. Υπάρχουν σοβαροί περιορισμοί στα μειονοτικά δικαιώματα και λόγω των καταπιεστικών πολιτικών κατά της μειονότητας, το ποσοστό πληθυσμού, που ήταν 65% τη δεκαετία του 1920, έπεσε στο 30%. Η ιδιοκτησία γης στην περιοχή, που ήταν περίπου 84% το 1923, έπεσε στο 25%. Υπάρχουν πολλά οθωμανικά ιστορικά μνημεία και τζαμιά στην Ελλάδα. Ωστόσο, με την πάροδο του χρόνου, πολλά μνημεία δεν κατάφεραν να διατηρήσουν την ύπαρξή τους λόγω έλλειψης της απαραίτητης συντήρησης και επισκευής. Αν και το τζαμί του Σουλτάνου Τσελεμπί Μεχμέτ στη Δημετόκα, ένα από τα σημαντικότερα αρχιτεκτονικά μνημεία της πρώιμης Οθωμανικής περίοδου στα Βαλκάνια, υπέστη σοβαρές ζημιές σε πυρκαγιά το 2017, δεν έχει γίνει η παραμικρή εργασία για την αποκατάστασή του μέχρι σήμερα. Τα προβλήματα της τουρκικής μειονότητας στη Δυτική Θράκη συνίστανται σε πολύπλευρα νομικά προβλήματα, όπως η μη αναγνώριση της εθνικής ταυτότητας, η μη άδεια λειτουργίας δίγλωσσων μειονοτικών νηπιαγωγείων, το κλείσιμο και η ενοποίηση μειονοτικών σχολείων, η ανεπάρκεια μειονοτικών σχολείων και η μη άδεια για το άνοιγμα νέων μειονοτικών σχολεία, ανάγκη για καταρτισμένους δασκάλους σε μειονοτικά σχολεία, μη τήρηση της αυτονομίας της μειονότητας για διαχείριση και επίβλεψη σχολείων, περιορισμοί στον τομέα των θρησκευτικών ελευθεριών, παρανομίες σχετικά με ιδρύματα, θύματα του άρθρου 19 και μειονοτικά μέλη που έχουν αφαιρεθεί τα ελληνικά. Ηθαγένεια και ανισότητες στο επίπεδο πολιτικής εκπροσώπησης. Είναι καθήκον όλων μας να μεταφέρουμε την παρανομία που βιώνει η τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης στην παγκόσμια κοινή γνώμη και να διασφαλίσουμε ότι θα λάβουν τα νόμιμα δικαιώματά τους σε νομική βάση χωρίς να προκαλούν μίσος και αγανάκτηση. Η εξομάλυνση των σχέσεων μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας έγκυται στον καθορισμό ότι οι διεθνείς κανόνες είναι επίσης απαραίτητοι και υποχρεωτικοί για αυτήν την τουρκική μειονότητα που βρίσκεται στο κέντρο της Ευρώπης.